Καλησπέρα σας αγαπητοί μου τηλεθεατέ. Είμαστε και πάλι εδώ με τη βοήθεια του Θεού. Παρατείνεται ο χρόνος της ζωής μας. Οπότε και όλα πέρασε ο Φεβρουάριος, έχουμε 17 σήμερα. Και μεθαύριο την 3η 19 του μηνός έχουμε τη γιορτή της Αγίας Φιλοθέης, της Αθηναίας. Σας καλούμε λοιπόν να έρθετε από βραδύ στα Γενιός Περινός ώρα 6, με την Σαρτοκλασία, με κήρυγμα όπως συνήθως. Την άλλη μέρα θα αρχίσει η Θεία Λειτουργία ώρα 7. Πάλι θα έχουμε Θεία Λειτουργία με όλα αυτά τα καλά και τα ωραία. Και το απόγευμα της Τρίτης, 19 Φεβρουαρίου, θα έχουμε την παράκληση στην Αγία Φιλοθέη, που είναι πολύ ωραία και ψέλνουμε όλοι μαζί. Σας καλούμε λοιπόν να έρθετε στην γιορτή μας. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι με τη βοήθεια του Θεού θα πάμε στους Αγίους Τόπους. Η εκδρομή στους Αγίους Τόπους θα είναι εξαήμερος, 6 Απριλίου, στους Αγίους Τόπους, 7 Μαρτίου με 12 Μαρτίου, εξαήμερη. Δεν θα πάμε στο Σινά γιατί τα πράγματα δεν είναι καλά, δεν μπορούμε να πάμε. Σας παρακαλώ πολύ, όσοι δηλώσατε ωραία, οι υπόλοιποι, αν θέλετε να έρθετε, για εξαήμερη εκδρομή, φροντίστε το συντομότερο να έρθετε για να κλείσουμε θέσεις στο αεροπλάνο, γιατί είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα να βρούμε θέσεις όποτε θέλουμε, τη μέρα που θέλουμε. Θα γίνει λοιπόν η εκδρομή 7 με 12 Μαρτίου. Όσοι θέλετε να στείλετε ονόματα για να τα δώσουμε στα Πανάγια προσκυνήματα, στον Πανάγιο Τάφο, παντού όπου θέλετε, μπορείτε να αφήνετε τα ονόματα, βάλτε μέσα και κάτι, κανένα ευρώ και εκεί δυσκολίες πολλές έχουν και αφήνετε τα ξέρετε πού, σε ένα σημειωματάκι, ένα φακελάκι για τους Αγίους Τόπους. Εγώ θα το πάρω στο πρακτορείο της, στην Αγία Φιλοθέη ή όπου αλλού, για να πάμε να δώσουμε και τα ονόματα και να πάρουμε και τη χάρη του Θεού. Και εμείς που θα πάμε και εσείς που δεν θα πάτε. Επίσης θέλω να πω από τώρα, είναι νωρίς, ότι το Σάββατο 6 Απριλίου θα κάνουμε μια ημερήσια εκδρομή στην Αγία Φιλοθέη στην Αθήνα, σε όλα τα προσκυνήματά της. Που γεννήθηκε, που παντρεύτηκε, που εκάρη μοναχή, που εμαρτύρησε, που οι κρύπτες, όλο αυτό το υπερήγηση θα γίνει. Γι' αυτό να ξέρετε, επειδή μόνο ένα πούλμαν θα είμαστε, άντρες και γυναίκες μπορείτε να έρθετε, κοιτάξτε με ποιο πρακτορείο θα πάω για να δηλώσετε. 6 θα γίνει του μηνός Απριλίου, ημέρα Σάββατο θα είναι, ημερήσια εκδρομή. Και ακόμη αν θέλει ο Θεός, τη Μεγάλη Δευτέρα θα πάμε στις φυλακές των Ιωαννίνων. Τα λέω όλα, να τα έχουμε υπόψη μας και σιγά σιγά να προχωρούμε. Ακόμη θέλω να πω ότι κάποιος κύριος που μου πήρε από μακριά και είναι φιλόλογος, κατεξοχήν συνάδελφος, και μου είπε για κάποιο θέμα που έχει σχέση με το διάβολο και το Μέγα Βασίλειο, να με πάρει τηλέφωνο, δεν με πήρε ακόμη, το είπα και στην άλλη εκπομπή, για να διευκρινίσω μερικά σημεία για να δω τι θέλει για να απαντήσω στην εκπομπή. Και μετά από όλα αυτά ερχόμαστε στο συνηθισμένο ερωτηματολόγιό μας. Μαθητής Δευτέρας Λυκείου Δέλτα Π. Λένε πως ο αγιασμός έχει μεγάλη δύναμη. Δηλαδή σαν τι μπορεί να κάνει ο αγιασμός? Μπορεί να κάνει και θαύματα? Ρωτάει το παιδί. Μπράβο παλικάρι μου που έχεις τέτοιες ωραίες απαντήσεις και ερωτήσεις και περιμένεις απάντηση από την εκπομπή μας εδώ, Φωνή της Ορθοδοξίας. Τώρα κοίταξε, λες μπορεί να κάνει και θαύματα. Ανάλογα πώς εννοεί ο καθένας τη λέξη θαύματα, πώς την εννοεί. Άλλος για θαύματα θέλει να δει τέρατα και σημεία και άλλος δίνει κάποια άλλη έννοια στην όλη αυτή, στον όρο αυτό. Επί παραδείγματι, ένας θυμώνει πάρα πολύ και ακούει ότι αυτός ο συγκεκριμένος συνομιλητής του τον έχει κατηγορήσει πάρα πολύ από πίσω του και μπροστά του τον κολακεύει και του λέει τόσα. Αυτός δεν εξάπτεται, αλλά συγκρατεί τα νεύρα του και λέει ναι, το ξέρω, γι' αυτό είναι ένα θαύμα αυτό. Κάτι άλλο. Μια γυναίκα η οποία είναι 100 χρονών και αυτή η γυναίκα αγράμματη ή και γραμματισμένη, βλέπει, ακούει, κεντάει, μπελονιάζει, γράφει και το θεωρεί θαύμα και λέει σε αυτή τέτοια ηλικία που είμαι, που άλλοι ούτε καν προλαβαίνουν να πάνε, όχι στα 100 αλλά ούτε στα 20 και στα 30 και εγώ να ζω, αυτό είναι θαύμα. Να δω τι άλλο έχω γράψει.
έχουμε μία γυναίκα χήρα, λέω υποθετικά πράγματα, και έχει 2 παιδιά και τα χάνει και τα 2, και όμως παρηγορείται και λέει θαύμα είναι αυτό, πώς με παρηγόρησε ο Θεός, πώς με παρηγόρησε ο Θεός, έχασα και τον άντρα μου, έχασα και τα 2 μου παιδιά, είμαι τώρα ολομόναχη και όμως είμαι παρηγορημένη. Γι' αυτό λοιπόν τι αξία δίνουμε, τι έννοια δίνουμε στον όρο θαύμα. Τώρα θα πω και κάτι άλλο. Λες εδώ παιδί μου, ο αγιασμός μπορεί να κάνει θαύματα. Είναι γεγονός ότι αν έχει κανείς πίστη και με πίστη πιει τον αγιασμό ή ραντιστεί με τον αγιασμό ή ραντίσει, μπορεί να γίνουν μεγάλα θαύματα. Παραδείγματος χάρη, ο Άγιος Τρίφων με τον αγιασμό δεν έκανα του κόσμου τα θαύματα. Ο Παπαποστόλης, ο αείμνηστος εδώ που είναι στο Αγρίνιο, ράντιζε και έφευγαν ακρίδες, έφευγαν κουνούπια, που ήταν την εποχή εκείνη πάρα πολλά. Αυτό το διάβασμα που λέμε στον αγιασμό, να κάνει να αγιάσει, το κάνει και ένας λαϊκός, όχι να είναι παπάς, δεν χρειάζεται αυτό. Να πω και κάτι άλλο. Ο αγιασμός δεν μυρίζει, δεν μουχλιάζει, δεν παλιώνει, χωρίς να τον βάλεις στο ψυγείο, πουθενά. Το αφήνεις έξω από το ψυγείο και τον έχεις 1, 2, 3 χρόνια. Και όχι μόνο αυτό, βρίσκουμε μπουκαλάκια με αγιασμό που το έχουν βάλει άνθρωποι στα θεμέλια ενός σπιτιού. 200 χρόνια, 300 χρόνια, γκρεμίζεται το σπίτι, το κάνουν και κάνουν μια σκαφή τέλος πάντων και βλέπουν τον αγιασμό, το μπουκαλάκι με τον αγιασμό, και αυτό είναι άθικτο, μπορείς να το πηγείς, δεν μυρίζει καθόλου. Αυτό δεν είναι θαύμα. Ποτέ ο αγιασμός δεν μουχλιάζει και δεν μυρίζει, ποτέ. Ούτε πιάνει μικρόβια. Το έχουν στείλει στο χημείο του κράτους αγιασμό από χρόνια πολλά, από δεκαετίες και από αιώνες. Τουλάχιστον 2-3 αιώνες από ό,τι ξέρω εγώ. Και δεν βγήκε τίποτε, ούτε μικρόβιο ούτε τίποτε. Είναι αυτό λοιπόν πολύ σημαντικό. Ακόμη, όταν μια πόρτα δεν ξεκλειδώνει και έχουμε το κλειδί και δεν ξεκλειδώνει, παίρνουμε αγιασμό, κάνουμε το σημείο του Σταυρού, παρακαλούμε το Θεό, όταν έχουμε πίστη, εσείς, εγώ, χωρίς να είμαστε ιερείς. Εκείνη τη στιγμή δεν έχουμε ιερέα. Και η πόρτα ξεκλειδώνει. Θα σας πω τώρα, θα σου πω και όλα παιδί μου και σε εσάς αγαπητοί μου τηλεθεατέ, κάτι που έχω μια προσωπική εμπειρία από αυτό. Το εξής. Ήταν μια πολύτεκνη οικογένεια και είχε πάει στην μονή του προφήτου Ηλιού στη εκεί, σε αυτή την Μητρόπολη τέλος πάντων, στην Παρνασσίδα, στην Παρνασσό. Και προσκυνήσανε ωραία και φύγανε, κλειδώσανε, φύγανε. Πάει ο πατέρας να βάλει μπρος το αυτοκίνητο, πουθενά. Πάλι το κλειδί, τίποτε, πάλι τίποτε. Λέει, παιδί μου, πώς δεν μπορώ να πάρει μπρος, λέει, αυτό το κλειδί, τη μηχανή του αυτοκινήτου μου. Τότε ένα από τα μικρότερα παιδιά, πολυτεχνή οικογένεια, λέει, μπαμπά, δεν πάμε μέσα στο μοναστήρι να ζητήσουμε αγιασμό, να δούμε μήπως. Καλά λες, παιδί μου. Χτυπάνε λοιπόν την πόρτα του μοναστήριου, είχαν φύγει από το μοναστήρι. Χτυπάνε, λέει, μας δίνετε λίγο αγιασμό για να ραντίσουμε εδώ, γιατί ο μπαμπάς μου δεν μπορεί να βγάλει μπρος το αυτοκίνητο. Ευχαρίστως, ήρθαν οι καλόγρες εκεί, κάτι πολύ ωραίες καλόγρες, γνωστές μου προσωπικά και ωραίες. Ήρθανε λοιπόν, δώσανε αγιασμό και πήρε τον αγιασμό ο πατέρας και εράντιζε τη μηχανή του αυτοκινήτου. Εκεί επάνω που ήταν, τεράντιζε και οι άλλοι προσευχόταν. Οπότε, αφού έγινε αυτό, βάζει το κλειδί και δίνει μπρος και πήρε μπρος αμέσως. Όλοι χαρήκαν, χειροκροτήσαν. Αυτό είναι γεγονός, είναι αληθινό. Σας λέω, έχω προσωπική εμπειρία από αυτό. Λοιπόν, με ένα τέτοιο τρόπο μπορούμε να πούμε ότι ο αγιασμός κάνει θαύματα. Αρκεί να έχουμε πίστη, έχουμε πονοκέφαλο καμιά φορά, έχουμε κάτι, μια διαθεσία. Τι λέει η Εκκλησία? Δια τους μετέχοντας διαραντισμού και πόσεως, κατά πόσεως. Ραντιστούμε, μας ραντίσει ο παπάς. Γινόμαστε καλά. Αυτό είναι κάτι που το έχουμε μες στην ορθόδοξη παράδοσή μας, το πιστεύουμε, αλλά πρέπει να το πιστεύουμε. Αλλιώτικα θα πει ο άλλος, καλά, νερό απλό και σας κάνει θαύματα. Και όμως ότι αυτό το νερό κάνει θαύματα. Γιατί πιστεύουμε, όχι για τίποτε άλλο. Είναι η πίστη που δημιουργεί, που επιφέρει την θαυματουργία. Ένα άλλο ερώτημα. Τηλεθεατή σας, κυρία Λανάρα, ο επιμένων νικά, σχολιάστε την είδηση ότι θα ξαναχτιστεί ο ναός του Αγίου Νικολάου στους δίδυμους πύργους της Νέας Υόρκης. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, αγαπητοί μου τηλεθεατέ. Θυμάστε ότι στις 11 Σεπτεμβρίου του 2001 είχαμε το φοβερό εκείνο πράγμα, τους δίδυμους πύργους της Νέας Υόρκης στο Μανχάταν, όπου έγιναν αυτά τα φοβερά και όλα.
Έγιναν όλα και μετά είπαν οι άνθρωποι, οι Αμερικάνοι εκεί, ότι θα αρχίσουμε να ξαναχτίσουμε τους πύργους και μάλιστα έχουν αρχίσει να χτίζουν μετά από τόσα χρόνια και αυτό το κτίριο θα το λένε Πύργος Ελευθερίας, θα είναι το υψηλότερο κτίριο στην Νέα Υόρκη και θα χτίσουν δίπλα και ένα μνημείο, μουσείο για αυτούς που πέθαναν. Ο δεσπότης, ο μακαριότατος Αμερικής, ο Δημήτριος, ο κύριος Δημήτριος, Έλληνας από εδώ, Δημήτριος Τρακατέλης, ζήτησε από τότε ότι πρέπει να χτίσουμε και τον ναό του Αγίου Νικολάου, αλλά του φέραν πάρα πολλές αντιρρήσεις, πάρα πολλές. Μα πρέπει να χτιστεί ο ναός του Αγίου Νικολάου, τίποτε, μα πρέπει να χτιστεί. Οπότε εδώ και ένα χρόνο δόθηκε η άδεια να χτιστεί ο ναός του Αγίου Νικολάου εκεί που ήταν οι δίδυμοι πύργοι. Και έχω εδώ πέρα φέρει μια πολύ ωραία ανταπόκριση. Ο κυβερνήτης της Νέας Υόρκης, κύριος Άντριου Κουόμο, έστειλε ένα συγχαρητήριο γράμμα στον Δημήτριο, τον Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, για την επιμονή του και του λέει το εξής: συγχαίροντες εμάς, λέμε, ότι δεν δεχτήκατε το όχι ως απάντηση στο πάγιο και δίκαιο αίτημά σας για την ενέγερση του Αγίου Νικολάου. Ο αγώνας όμως δεν ήταν μόνο για σας, αλλά και για ολόκληρη την Αμερική, διότι η επίθεση στους δίδυμους πύργους ήταν εναντίον ολόκληρης της Αμερικής. Πολύ καλά λοιπόν κάνατε και επιμείνατε. Πραγματικά και ενίκησε. Και όπως λέει εδώ πέρα, οι εργασίες θα άρχισαν ήδη και ο ναός του Αγίου Νικολάου θα είναι ο μοναδικός τόπος λατρείας στο Παγκόσμιο Κέντρο Εμπορίου. Τι ωραίο είναι αυτό και από την πείρα τη συγκεκριμένη, την πρόσφατη που τη ζούμε κι εμείς. Τι ωραίο είναι κανείς να μην παραιτείται όταν ξέρει ότι αυτό για το οποίο αγωνίζεται είναι σωστό, είναι αληθινό, το θέλει ο Θεός. Να μην πει με την πρώτη, βαριέσαι, δεν γίνεται τίποτα να σταματήσω, αλλά να προχωρεί, να κάνει την προσευχή του, να έχει την πίστη και ο Θεός θα δώσει ένα αίσιο και καλό τέλος, όπως είναι αυτό. Κυρία Λανάρα, καλημέρα. Έχω ακούσει πως οι ψυχές που έχουν φύγει δεν μπορούν να προσευχηθούν για μας. Τι γνώμη έχετε? Και δεύτερον, για τις αιρέσεις και προπαντός για τους Ευαγγελιστές να μιλήσετε, που νομίζουν ότι δεν μας χωρίζουν τίποτε, αυτούς δηλαδή τους Ορθοδόξους και εμάς. Ευχαριστώ. Μια αγρινιώτισσα μάνα. Το βρήκα αυτό κάτω από την Αγία Φιλοθέα και καλά κάνετε και μου στέλνετε τέτοια και κάτω και όπου νομίζετε και τηλεφωνικώς και με παίρνετε και όλα αυτά με βοηθούν και εμένα και εσάς για να έχουμε περισσότερο συμμετοχή στις ερωτήσεις μας και στις απαντήσεις μας. Λοιπόν, 2 ερωτήσεις μας λέει. Έχω ακούσει πως οι ψυχές που έχουν φύγει δεν μπορούν να προσευχηθούν για μας. Δηλαδή οι άνθρωποι μας που φύγανε. Δεν είναι σωστό αυτό. Ίσα-ίσα που προσεύχονται, γιατί δεν μπορούν να προσευχηθούν για μας. Αυτοί βρίσκονται πάνω στη θριαμβεύουσα εκκλησία, τη λεγόμενη. Εμείς εδώ είμαστε στρατευωμένη εκκλησία, στη μέση κατάσταση. Και περιμένουν και αυτοί και εμάς, τους άλλους, τη Δευτέρα παρουσία. Εκεί δεν είναι οι μεγάλοι Άγιοι, ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος Νικόλαος, η Αγία Μαρίνα, η Αγία Παρασκευή. Δεν επικαλούμεθα τις πρεσβείες τους. Θα μου πείτε αυτοί είναι Άγιοι καταξιωμένοι, έχουν αγιοποιηθεί από την Εκκλησία. Ναι, αλλά και εμείς προκειμένου να πεθάνουμε πρέπει να εξαγιαστούμε. Γιατί ακούμε στην ακρόσιμη ακολουθία και στο μνημόσυνα, μετά των Αγίων ανάπαυσον Χριστέ την ψυχήν της δούλης σου, του δούλου σου κλπ. Πρέπει ο άνθρωπος να εξαγιαστεί. Όλοι λοιπόν εκεί είναι οι Άγιοι. Αυτοί βρίσκονται εκεί και πρεσβεύουν για μας. Πρεσβεύουν να μας στείλει ο Θεός κάτι. Εμείς του λέμε διαπρεσβειών της Παναχράντου σου Μητρός, διαπρεσβειών του Αγίου Νεκταρίου, διαπρεσβειών της Αγίας Παρασκευής που γιορτάζουμε σήμερα, διαπρεσβειών του Αγίου Μαρτίνου που γιορτάζουμε κλπ. Της Αγίας Φιλοθέης της Αθηναίας. Ζητούμε τις πρεσβείες. Προσεύχονται λοιπόν. Εκεί προσεύχονται και οι δικοί μας, οι ψυχές των δικών μας. Να πω τώρα και κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ απλό. Πότε ελευθερώθηκε η Θεσσαλονίκη? Ελευθερώθηκε στις 26 Οκτωβρίου του 1912. Είχαμε φέτος τα 100 χρόνια. Το 1912. Ακριβώς τη μέρα του μαρτυρίου του Αγίου Δημητρίου. Πώς σύμπτωση ήταν και εκείνη τη μέρα μπήκανε τα ελληνικά στρατεύματα, ο διάδοχος Κωνσταντίνος και λοιποί μέσα στη Θεσσαλονίκη την ημέρα του Αγίου Δημητρίου? Όχι. Ο Άγιος προστάτευσε την πόλη στην οποία έζησε, στην οποία μαρτύρησε και έχισε το αίμα του και αυτή την ίδια μέρα έγινε και απελευθέρωση μετά από τόσα χρόνια. Αυτά λοιπόν δεν είναι συμπτώσεις, αλλά μας τροποθετούν την πίστη μας και τονώνουν την πίστη μας. Έπειτα
θέλω να πω κάτι άλλο. Είμαστε στη Θεία Λειτουργία. Ο ιερεύς τελεί την προσκομιδή. Επάνω στο Άγιο Δισκάριο εξάγει με την Αγία Λόγχη τον αμνό, το βάζει στη μέση, τον αμνό δηλαδή τον Ιησού Χριστό, και μετά βάζει την Κυρία Θεοτόκο, βάζει τους αγγέλους, βάζει τον πρόδρομο, βάζει δεξιά-αριστερά τον Άγιο που γιορτάζει, βάζει και τοποθετεί και μνημονεύει τον Άγιο στον οποίο γίνεται η Θεία Λειτουργία. Αν έχουμε του Ιωάννου του Χρυσοστόμου, λέει Ιωάννου του Χρυσοστόμου, αν έχουμε του Αγίου Βασιλείου, Ιακώβου, Γρηγορίου κλπ. Και μετά έχει τις ψυχές των ζώντων και τεθνεόντων. Επάνω στο Άγιο Δισκάριο λοιπόν είναι όλη η Εκκλησία, στρατευωμένη και θριαμβεύουσα. Τις βάνει εκεί, μνημονεύει και γίνεται η προσκομιδή. Όταν τώρα είναι η ώρα του καθαγιασμού και είμαστε όλοι γονατισμένοι, όποιοι μπορούν ή δεν γονατίζουν κλπ. Και ο ιερεύς επίσης λέει, έτη προσφερωμένης, με συγχωρείτε τώρα που παίρνω εγώ με το μαρτωλό μου χείλη την ευχή που λένε οι ιερείς, αλλά το λέω επειδή είναι ανάγκη, να με συγχωρήσει ο Θεός. Έτη προσφερωμένης σε την λογική ταύτην λατρείαν υπέρ των εν πίστη προναπαυσαμένων, προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, εγκρατευτών και παντός πνεύματος δικαίου εν πίστη τετελειωμένου. Σου προσφέρουμε αυτό, προς δόξαν και τιμήν, εξαιρέτως ιδιαίτερα για την Παναγία. Προσφέρουμε την ανέμακτο θυσία λοιπόν εμείς εδώ επί της γης για όλη την Εκκλησία, τους απεώνες και μυθέντες και προπάτορες και άλλο, όπως είπα προηγουμένως, και για τις ψυχές εκείνων. Εμείς παρακαλούμε για αυτούς. Αυτοί δεν παρακαλούν για μας. Τι είναι τόσο αδιάφοροι για μας? Ίσα ίσα που είναι, όπως λέει απλά ο καθένας, μες στα πόδια μας είναι οι Άγιοι. Οι Άγιοι και οι ψυχές των δικών μας νεκρών, των πατέρων μας, των συζύγων μας, των παιδιών μας, των αδελφών μας κλπ. Εκεί είναι όλοι. Θέλω λοιπόν να πω και κάτι άλλο εδώ, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, και εσύ αγαπητή μου αγρινιώτισσα μάνα. Στο 5ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, είναι πολύ σημαντικό αυτό να το προσέξουμε όσο μπορούμε. Στο 5ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως του Ιωάννου παρουσιάζεται το αρνίον, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός, εστικός, ως εσφαγμένον. Μπροστά του πέφτουν και προσκυνούν οι 24 πρεσβύτεροι, 12 της Παλαιάς Διαθήκης και 12 της Καινής Διαθήκης. Έπεσαν ενώπιον του αρνίου, έχοντες έκαστος κιθάρα, δηλαδή ψέλουν πάνω στο Θεό και τον υμνούν, και φιάλας χρυσάς, γεμούσας θυμιαμάτων, εισήν επροσευχέ των Αγίων. Μεταφράζω με τη μετάφραση του Τρεμπέλα. Φιάλες χρυσές γεμάτες από θυμιάματα, τα οποία θυμιάματα είναι οι προσευχές των χριστιανών που αποτελούν την όλη Εκκλησία. Αυτά είναι τα θυμιάματα. Οι προσευχές των χριστιανών που αποτελούν την όλη Εκκλησία. Φιάλας χρυσάς γεμούσας θυμιωμάτων, εισήν επροσευχέ των Αγίων, που είπα προηγουμένως. Άγιοι είναι όλοι όσοι είναι μετά των Αγίων. Ο Μπρατσιώτης τώρα, ερμηνευτής, ο καλύτερος ερμηνευτής, ο Παναγιώτης Μπρατσιώτης, ο πατέρας του Νικολάου Μπρατσιώτη που τώρα ζει και είναι και αυτός ο ομότιμος καθηγητής της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο πατέρας του λοιπόν, ο Μπρατσιώτης, λέει: οι πρεσβύτεροι παρουσιάζονται εδώ ότι βαστάζουν, ακούτε αγαπητοί μου τηλεθέτε, ότι βαστάζουν και μεταφέρουν στον ουράνιο θρόνο του Θεού τις προσευχές των Αγίων, οι οποίοι μεσιτεύουν στο Θεό. Άγιοι δε εδώ υπονοούνται τα μέλη όχι μόνον της στρατευωμένης Εκκλησίας, ούτε μόνον της θριαμβευούσης Εκκλησίας, αλλά της όλης Εκκλησίας που θεωρείται σαν ενιαία. Δηλαδή ο ουρανός, η γη, όλοι μαζί αποτελούν ένα ενιαίο σύνολο. Εμείς προσευχόμαστε για αυτούς, αυτοί προσεύχονται για μας, οι προσευχές μας ανεβαίνουν στον ουρανό, μπαίνουν μέσα στο θυμιατήριο, ως θυμίαμα, και με το θυμιατήριο λιβανίζουμε. Τι άλλο κάνουμε με το θυμίαμα, λιβανίζουμε, και όλες μπαίνουν εκεί. Γιατί υπάρχει κοινωνία, υπάρχει επικοινωνία μεταξύ στρατευωμένης και θριαμβευούσης Εκκλησίας. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να πούμε ότι οι ψυχές των Αγίων, όπως λέει εδώ η Κυρία, δεν μπορούν να προσευχηθούν για μας. Και βέβαια προσεύχονται. Και πόσες φορές που πηγαίνουμε, λένε και πατέρες της Εκκλησίας αυτό, ότι αν έχουμε ένα πρόβλημα, να πάμε στον τάφο του πατέρα μας, της μάνας μας, του παιδιού μας, της γυναίκας μας. Να πάμε στον τάφο και να πούμε: είμαι εδώ στον τάφο σου. Έχουμε αυτό και αυτό το πρόβλημα. Σε παρακαλώ, κάνε ό,τι μπορείς. Όχι ότι
μόνο στον τάφο θα ακούνε, αλλήμονο. Ο Θεός είναι πανταχού παρών και δια του φύλακος αγγέλου μεταφέρει τις προσευχές μας και τις πηγαίνει εκεί. Αλλά σαν κάτι ορατό για τον άνθρωπο. Θα πας στον τάφο και θα προσευχηθείς και θα πεις αυτό και αυτό και αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επ' αυτής λοιπόν της πρώτης ερωτήσεως που μου έστειλε η Αγρινιώτισσα η μάνα, έχω να πω αυτά. Τώρα έχει και μια δεύτερη ερώτηση. Και δεύτερον, για τις αιρέσεις και προπαντός για τους Ευαγγελιστές να μιλήσετε, που νομίζουν ότι δεν μας χωρίζουν τίποτα. Εννοεί ότι οι Ευαγγελικοί και εμείς δεν έχουμε καμιά διαφορά. Όχι, έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά. Πρώτα αυτούς, αγαπητοί μου τηλεθέτε, δεν πρέπει να τους λέμε Ευαγγελιστάς, αλλά Ευαγγελικούς. Τώρα ο κόσμος, επειδή δεν ξέρει, σου λέει Ευαγγελιστέ, έχουμε τους Ευαγγελιστάς, τους λέμε Ευαγγελικοί. Αυτοί λέγονται Ευαγγελικοί. Είναι παρακλάδι των προτεσταντών ή διαμαρτυρωμένων. Προτέστο ίσον διαμαρτύρομαι. Δεν λέω τώρα όλα τι έκανε ο Λούθερος και λοιπά, τελείωσε. Αυτοί γιατί λέγονται Ευαγγελικοί? Γιατί παραδέχονται μόνο το Ευαγγέλιο. Τι γράφει το Ευαγγέλιο? Όμως στην Ορθοδοξία έχουμε δύο πηγές στην οποία βασιζόμαστε και στην οποία βασίζεται και η Εκκλησία μας, βέβαια, όχι μόνο η Εκκλησία μας. Δύο πηγές της πίστεώς μας. Πρώτον, η Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Και δεύτερον, η Ιερά Παράδοση. Αυτά είναι δύο σκέλη ομότιμα. Όσο αξίζει η Αγία Γραφή, Παλαιά και Καινή Διαθήκη, τόσο αξίζει και η Ιερά Παράδοση. Μη σας κάνει εντύπωση, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, τόσο πολύ. Και οι δυο είναι εξίσου ισχυρές. Τώρα, χονδρικώς θα μιλήσω. Τι είναι η Ιερά Παράδοση? Πρώτον, περιλαμβάνει τις αλήθειες της πίστεως όπως διατυπώθηκαν στις Οικουμενικές Συνόδους. Οι αλήθειες της πίστεως όπως διατυπώθηκαν στις Οικουμενικές Συνόδους. Έτσι. Και δεύτερον, περιλαμβάνει την ερμηνεία των αληθιών της πίστεως από τους Αγίους Πατέρας. Δεύτερον, πώς οι πατέρες ερμήνευσαν την Αγία Γραφή. Και τρίτον, τον τρόπο που ο λαός βίωσε και εφήρμοσε την πίστη διαμέσου των αιώνων. Πώς ο λαός εφήρμοσε την πίστη διαμέσου των αιώνων? Να πω ένα απλό παράδειγμα. Γιορτάζουμε όλοι τα εισόδια της Θεοτόκου, έτσι, 21 Νοεμβρίου. Έχουμε εικόνες, έχουμε αγιογραφία, έχουμε ειρηνογραφία, έχουμε κλπ. Αυτό δεν είναι μέσα στο Ευαγγέλιο. Δεν είναι μέσα στο Ευαγγέλιο. Αυτά όλα, δηλαδή ότι την πήγαν 3 χρονών κλπ. Τίποτε. Πού είναι? Στην παράδοση. Στην Ιερά Παράδοση. Είναι σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, σε αυτούς τους Ευαγγελικούς, αυτοί δεν τα παρέχονται αυτά, καθόλου δεν τα παραδέχονται. Λένε τι λέει η Αγία Γραφή. Μα μόνο η Αγία Γραφή. Όλα αυτά που έχουμε, οι εικόνες μας, όλα, θα πω παρακάτω. Αυτοί λένε ότι την Αγία Γραφή την ερμηνεύει ο καθένας όπως καταλαβαίνει. Όχι, την Αγία Γραφή θα την ερμηνεύσουμε όπως την ερμήνευσαν οι πατέρες, οι Άγιοι Πατέρες, διδάσκαλοι, οικουμενικοί, γράφτηκαν στα πρακτικά των Ιερών Συνόδων κλπ. Όχι όπως θέλει ο καθένας. Εγώ δηλαδή ο αμαρτωλός άνθρωπος το καταλαβαίνω έτσι και θα το ερμηνεύσει έτσι και είναι σωστό? Καθόλου, με καμία δύναμη. Όπως την ερμήνευσαν οι Άγιοι Πατέρες. Τώρα, από τα μυστήρια αυτοί δέχονται μόνο το βάπτισμα και τη Θεία Ευχαριστία, τίποτα άλλο. Βάπτισμα και Θεία Ευχαριστία. Και το βάπτισμα όχι όπως εμείς και η Θεία Ευχαριστία, αλλά σαν απλή τελετή, μια ανάμνηση. Επίσης δεν δέχονται ιερείς, μόνο πάστορες που είναι επιμένες και κήρυκες του λόγου. Αυτή είναι η Ευαγγελική. Να ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι αυτό και ευχαριστώ την κυρία που μου έστειλε την απορία αυτή. Δεν έχουν εικόνες, δεν παραδέχονται τα Άγια Λείψανα, υποτιμούν την Παναγία, δεν την ονομάζουν Θεοτόκο, αλλά Μαρία. Και λένε πως για να σωθείς αρκεί η πίστη. Όχι, δεν αρκεί η πίστη. Καθόλου μάλιστα. Θα λάβεις μέρος, θα εξομολογηθείς, θα κοινωνήσεις των αχράντων μυστήριων, αφού έτσι είπε ο Χριστός. Τι λες εσύ, επειδή πιστεύεις, σώθηκες και όλα. Άλλο ένας που έχει μια άγνοια. Αλλά εσύ που λες ότι ξέρεις, και εμείς τι πιστεύουμε? Εκείνο που λένε quod semper, quod ubique, quod ab omnibus creditum est. Εκείνο το οποίο πάντοτε, το οποίο πανταχού και το οποίο από όλους πιστεύετε. Και θα τελειώσω αυτή την ερώτηση με τα πρακτικά της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, όταν έχουμε την αναστήλωση των εικόνων με την Αγία Θεοδόρα, τότε που έγιναν, και το διαβάζουμε την πρώτη Κυριακή της Ορθοδοξίας, που παίρνουμε τις εικόνες, τις λιτανεύουμε κλπ. Το πρακτικό, ακούτε τι γράφει, αγαπητοί μου τηλεθεατέ. Οι προφήτε ως είδων, οι Απόστολοι ως εδίδαξαν, η Εκκλησία ως παρέλαβεν, οι διδάσκαλοι ως εδογμάτισαν, ο Χριστός ως ευράβευσεν,
ούτω φρονούμεν, ούτω λαλούμεν, ούτε κηρύσσομεν. Αυτή η πίστη των Αποστόλων, αυτή η πίστη των πατέρων, αυτή η πίστη των Ορθοδόξων. Πώς λοιπόν λέτε, κύριε Ευαγγελική, ότι δεν μας χωρίζει καμιά διαφορά εσάς και τους Ορθοδόξους? Είναι πάρα πολύ μεγάλες οι διαφορές και οι Ευαγγελικοί, έτσι, είναι Προτεστάντε, δηλαδή είναι αιρετικοί. Δεν ανήκουν στη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε μια διακοπή διαφημιστικά μηνύματα και σε λίγο θα επανέλθουμε πάλι και θα είμαστε μαζί. Εδώ είμαστε και πάλι, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Να πω ότι μεθαύριο είναι της Αγίας Φιλοθέης, τη Δευτέρα ώρα έξω εσπερινός, την Τρίτη ανήμερα έχουμε τη Θεία Λειτουργία και το απόγευμα 6 ώρα της ίδιας ημέρας θα ψάλλουμε την παράκληση. Σας προσκαλούμε να έρθετε. Να πω για τους Αγίους Τόπους ότι η εκδρομή θα πραγματοποιηθεί 7ήμερη, 7 Μαρτίου με 12 Μαρτίου. Συγγνώμη, 6ήμερη, 7 Μαρτίου με 12 Μαρτίου. Όποιος θέλει να προλάβει, να δηλώσει, γιατί ίσως υπάρχουν ακόμη μερικές θέσεις. Και τα υπόλοιπα θα τα ξανακούμε, γιατί είναι νωρίς ακόμη να το πω αυτό, να τα πω πάλι. Και έρχομαι τώρα σε άλλη ερώτηση. Ο μπαμπάς μου δεν πιστεύει στο Θεό, αλλά στους 12 θεούς του Ολύμπου και μας λέει εκείνοι ήτανε θεοί, όχι των χριστιανών που τον σταύρωσαν κιόλας. Και ακόμα λέει πως στο Χριστό πίστεψαν δούλοι και κατώτεροι άνθρωποι, όχι μεγάλα πνεύματα και επιστήμονες. Η μαμά μας και εμείς τα παιδιά είμαστε πολύ στενοχωρημένοι, αλλά τον μπαμπά δεν τον νοιάζει αυτό στη δουλειά του. Αυτό είναι τηλεφωνική επικοινωνία, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, και είναι μαθητής 5ης Δημοτικού αυτός. Μου είπε το όνομά του, αλλά εγώ τα αλλάζω και βάζω το όνομα Σόλων, γιατί και ο Σόλων ήταν από την αρχαία, επειδή ο πατέρας έδωσε στα παιδιά ονόματα αρχαία, όχι θρησκευτικά, όχι χριστιανικά. Λοιπόν, ο μπαμπάς μου δεν πιστεύει, αλλά πιστεύει στο 12. Κοίτα, αγαπητό μου παιδί, δεν θα λέω το όνομά σου γιατί δεν είσαι Σόλων. Το άλλαξα το όνομά σου και μου είπες να ανταλλάξω. Κοίταξε, αγαπητό μου παιδί, ο μπαμπάς σου ο καημένος έχει παρασυρθεί. Δεν ξέρει την αλήθεια, δεν τη γνωρίζει την αλήθεια, και γι' αυτό ακριβώς έχει παρασυρθεί και είναι Ολυμπιστής, να το πω έτσι. Πιστεύει στους 12 θεούς του Ολύμπου. Στους 12 θεούς του Ολύμπου δεν πιστεύει κανείς σήμερα, μόνο αυτοί οι παραπλανημένοι, γιατί οι 12 θεοί του Ολύμπου είναι είδωλα και έχουν φύγει προκαιρού. Ακόμη και το μαντίο των Δελφών είπε όταν πήγανε και ζητήσανε χρησμόν, είπατε το βασιλεί χαμέ πέσε δέδαλο σαυλά, ουκέ τη φίβος έχει καλύβιν, ου μάντιδα δάφνην, ου παγάν λαλέουσαν, απέσβετο και λάλον είδωρ. Και σε παρακαλώ, εσύ που ακούς τώρα, πες στον μπαμπά σου να με ακούσει στην επόμενη εκπομπή που θα είναι επανάληψη, να ακούσει αυτά που θα πω εγώ. Μπορεί ο μπαμπάς σου να φωτιστεί. Λοιπόν, οι 12 θεοί του Ολύμπου λοιπόν είναι είδωλα. Δεν υπήρξαν ποτέ, είναι είδωλα. Ακόμη και ο Σωκράτης αρνήθηκε και ο Ευρυπίδης και οι άλλοι είπαν αυτά δεν είναι τίποτα. Ο Πυθαγόρας και κήρυξαν τον μονοθεϊσμό και αυτά, να ξέρετε. Γι' αυτό μην είσαι κατά του μπαμπά σου, να τον αγαπάς και να κάνεις προσευχή, ο Θεός να τον φωτίσει τον μπαμπά σου. Είναι καλός, πολύ καλός. Έχει τη μαμά σου, έκανε τα παιδάκια, είστε όλοι μαζί. Να δώσει ο Θεός να καταλάβει το σφάλμα του. Όσο αυτό τώρα που λες ότι ο μπαμπάς σου είπε ότι μόνο οι δούλοι είναι, τι λέει, οι δούλοι πίστεψαν μόνο στο Θεό και κατώτεροι άνθρωποι, έχει μεγάλο λάθος ο μπαμπάς σου. Τα μεγαλύτερα πνεύματα διαμέσου των αιώνων πίστεψαν στο Χριστό, όχι οι δούλοι. Καλά, και οι δούλοι.
Και οι δούλοι άνθρωποι είναι. Αλλά τα μεγαλύτερα πνεύματα διαμέσου των αιώνων. Τι να πω τους τρεις ιεράρχες, να πω τους μεγάλους ποιητάς, τον Σολομό, τον Μπαλαμά, δικούς μας, να πω τον Σαρλ Πεγκί, να πω τον Νεύτωνα, τον Πασκάλ, τους μεγάλους μουσουργούς. Δεν έχει σημασία ότι αυτοί ήταν δυτικοί, χριστιανοί ήταν, έτσι. Μερικοί από αυτούς δεν έχει γίνει το σχίσμα ακόμη. Ο Ιερός Αυγουστίνος, ο Άγιος Αμβρόσιος, ποιους να πρωτοθυμηθώ, τι να μην θυμηθώ, που είναι όλα αυτά τα μεγάλα κτίσματα. Το Notre Dame de Paris που είναι αφιερωμένη στην Παναγία των Παρισίων κλπ. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά. Όχι τα μεγάλα, όχι οι δούλοι, αλλά τα μεγάλα πνεύματα. Και να σου πω και κάτι άλλο που το έχω φέρει εδώ γραμμένο για να το θυμηθώ, για να το πούμε. Στο Βυζάντιο έχουμε 4 βασιλείς που υμνούν το Θεό. Ο Ιουστινιανός, ο μεγάλος, έγραψε ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού. Ο Λέων ο Σοφός έγραψε όλα τα Ιωθινά δοξαστικά. Ο Κωνσταντίνος ο Πορφυρογέννητος έγραψε τα εξαποστηλάρια των Κυριακών. Και ο Θεόδωρος ο δεύτερος, ο Νικαίας, έγραψε το μεγάλο παρακλητικό κανόνα στην Παναγία μας. Πού έχουμε το μεγάλο παρακλητικό κανόνα? Αυτό την έγραψαν ποιοι? Αυτοκράτορες Βυζαντινοί. Να πω τώρα και κάτι άλλο. Έχουμε και τόσες Άγιες Βασίλισσες, οι οποίες ήτανε βασίλισσες του Βυζαντίου. Βασίλισσες και έγιναν Άγιες. Η Αγία Ελένη, η μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, η οποία βρήκε τον Τίμιο Σταυρό. Αυγούστα, μεγάλη. Τι άλλο θέλουμε? Η Αγία Πουλχερία, η αδερφή του Θεοδοσίου του Μικρού και σύζυγος του Μαρκιανού που ήταν αυτοκράτερο και βασίλεψε τον 5ο αιώνα. Η Αγία Θεοδόρα, η οποία εσφράγισε την Κυριακή της Ορθοδοξίας με τη λήξη της οικονομαχίας και της οποίας το σεπτό σκήνομα είναι στην Κέρκυρα, και προχθές 11 Φεβρουαρίου γιορτάσαμε τη μνήμη της και είναι ολόσωμο το σκήνομά της, όπως είναι του Αγίου Προκοπίου, του Αγίου Δημονησίου, του Αγίου Γερασίμου, αυτά, όλα αυτά, έτσι είναι και αυτή. Έπειτα η Αγία Ελένη, η μητέρα του τελευταίου αυτοκράτορος, του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου που έπεσε μορμαρμένος βασιλιάς. Η Αγία Ελένη, η οποία έγινε μοναχή μες στην Κωνσταντινούπολη με το όνομα Υπομονή και γιορτάζεται πολύ ωραία στον Όσιο Πατάπη εδώ στο Λουτράκι. Ακόμη η Αγία Θεοδόρα, η βασίλισσα της Άρτας, η οποία γιορτάζεται 11 Μαρτίου. Η Αγία Θεοδόρα, η βασίλισσα της Αυγούστα, βασίλισσα της Κερκύρας, γιορτάζεται 11 Φεβρουαρίου. Η Αγία Θεοδόρα της Άρτας γιορτάζεται 11 Μαρτίου. Αυτά λοιπόν είναι ονόματα τα οποία έχει ιστορία. Δεν το λέω εγώ, η Λανάρα, τι είμαι εγώ. Ιστορία, τα έγραψε, κατεγράφησαν. Είναι αληθινά, είναι σημαντικά. Δεν μπορούμε λοιπόν να λέμε ότι μόνο οι δούλοι πιστεύουν στο Θεό και ότι είναι μια θρησκεία των δούλων και των δούλων, αλλά και των μεγάλων πνευμάτων, των ελευθέρων πνευμάτων. Εγώ έχω την εντύπωση, καλό μου παιδί, σε λέω σ' όλων, αν δεν είσαι, εγώ έχω την εντύπωση ότι ο μπαμπάς σου, όταν κάνεις προσευχή πολύ και εσύ και τα αδερφάκια σου και η μαμά σου, σιγά σιγά θα διαφωτιστεί και θα αφήσει την πλάνη, γιατί αυτή είναι πλάνη. Είναι πολύ μεγάλη πλάνη. Είναι μια νεοειδωλολατρία που είναι κακό. Πλάνη, τι να πω, ούτε αίρεση μπορώ να την πω. Είναι πλάνη. Σπουδάστρια ΤΕΗ. Έχουμε σήμερα οι Έλληνες τη λεβεντιά που είχαν οι προγονείς μας? Γιατί καταντήσαμε απάτριδες, φύλαυτοι, καλοπερασάκηδες, γίναμε ή μας έκαναν σπουδάστρια ΤΕΗ? Τώρα αγαπητέ μου παιδί, τι να σου πω, και γίναμε και μας έκαναν και το ένα και το άλλο. Αλλά πιο πολύ γίνανε οι Έλληνες, εμείς όλοι οι Έλληνες γίναμε. Γιατί δεν έχουμε παιδεία χριστιανική, γιατί δεν είμαστε καλλιεργημένοι, γιατί δεν είμαστε όπως μας θέλει ο Θεός. Παραδείγματος χάριν, λες εδώ πέρα, γίναμε ή μας έκαναν. Ένας πίνει και μεθάει. Σε τι ευθύνεται αυτό ο τουρκικός ζυγός που είχαμε 400 χρόνια? Είναι μέθησος και είναι πότης. Άλλος είναι φιλάργυρος. Τι του φταίνε οι Βαβαροί και ο Όθων και οι άλλοι? Φιλάργυρος είναι, τσιγκούνης, δεν του φταίνε τίποτα άλλο. Άλλος είναι βλάσφημος, θυμώδης, μνησίκακος. Τι δουλειά έχουν οι άλλοι με τα πάθη του αυτά? Η ύφεση τι δουλειά έχει με όλα αυτά? Ώστε να ξέρουμε ότι ισχύει βέβαια και μια ιστορία, μια κληρονομικό της, αλλά πιο πολύ ισχύει
η δική μας η βούληση. Ο άνθρωπος γίνεται αυτός που γίνεται όταν θέλει, όταν δεν θέλει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Την ίδια εποχή βλέπουμε που αυτή είναι έτσι, σήμερα επί παραδείγματι. Υπάρχουν άνθρωποι με αγάπη, με θυσία πολύ θυσία, αυτοθυσία, με θελοντισμό, να κάνουν τα πάντα, να στερούνται. Έχουν 1 ευρώ, κόβουν το μισό και το δίνουν στο φτωχό. Αυτό τι είναι? Προσωπική τοποθέτηση, προσωπική θυσία. Τι λέει ο Πλάτων? Το παν εφημίν κοίται, Θεός ανέτειος, αιτία ελωμένου. Το παν εξαρτάται από εμάς, από την ελευθέρα μας θέληση. Ο Θεός δεν φταίει τίποτε. Φταίει εκείνος που διάλεξε ή το φως ή το σκοτάδι, ή την αλήθεια ή το ψέμα. Θα σας πω κάτι, αγαπητοί μου τηλεθεατές, που με έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και είναι πρόσφατο παράδειγμα αυτό. Τον περασμένο Σεπτέμβριο, πριν ακόμη αρχίσουν να λειτουργούν και εδώ στη Μητρόπολη μας, τα συσίτια, όλα αυτά που έχει ο Δεσπότης και ο Δήμαρχος κλπ. Ήρθε κάποια γυναίκα εδώ στην Αγία Φιλοθέη με πολλά παιδιά και μου λέει, ζήτησε κάτι τέλος πάντων, όπως ζητούν οι άνθρωποι, γιατί είναι δύσκολα τα πράγματα. Το Σεπτέμβριο αυτό έγινε. Νομίζω Σεπτέμβριο μάλλον ήταν. Και μου λέει, κυρία Λανάρα, μήπως έχετε να μου δώσετε κάτι? Και μου είπε ότι, ξέρετε εμείς τι κάναμε, λέει, εγώ συνήθισα τα παιδιά μου και τρώμε κάθε δεύτερη μέρα. Λέω, πώς το κατάφερες αυτό που έχεις μικρά παιδιά? Να, λέει, τα ξεγελάω, τους δίνω ένα μπισκοτάκι κλπ. Και λέω, παιδιά, σήμερα δεν θα φάμε, αλλά θα φάμε αύριο. Και συνηθίσαν τα καημένα. Καταλαβαίνετε πόσο με συγκίνησε αυτό το πράγμα. Και σε μια συγκέντρωση που κάνω, σε μια ομιλία τέλος πάντων, το είπα έτσι, γιατί ήταν το θέμα μας η αγάπη. Το είπα. Λοιπόν, αγαπητοί μου τηλεθεατές, κάποια κυρία, νεαρά κυρία, ωραία κυρία, άκουσε αυτό και έρχεται και φέρνει στην Αγία Φιλοθέη τόσα πράγματα. Της λέω, τι έκανες? Δεν μπορώ να ησυχάσω από τότε που το άκουσα αυτό που το είπατε στην ομιλία σας, ότι υπάρχουν παιδάκια τα οποία κοιμούνται νηστικά όταν εγώ τρώω και τα παιδιά μου τρώνε. Και η κυρία αυτή δεν είναι και καμιά τόσο ευκατάστατη. Της είπα ότι εν τω μεταξύ έχουν τακτοποιηθεί, έχουν πάει στο κοινωνικό, εκεί που ο Δεσπότης μας δίνει τις μερίδες αυτές που δίνει, και καλά έκανες και έφερες αυτά, θα δοθούν και σε αυτή και σε άλλους και σε άλλους. Αυτό τώρα, κοιτάξτε, τι είναι? Είναι μια προσωπική ευαισθησία. Οπότε καταντήσαμε έτσι, φύλαυτοι και καλοπερισσάκηδες. Δεν μας έκαναν, αλλά γίναμε όλοι. Και λες, αγαπητή μου κοπέλα, η σπουδάστα του ΤΕΗ, έχουμε σήμερα οι Έλληνες τη Λεβεντιά που είχαν οι προγονείς μας? Στο σημείο τώρα αυτό, θα διαβάσω για να δω αν έχω και τίποτα άλλο εδώ από πίσω. Ναι, έχω. Να σκεφτούμε τον Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας, το ξέρουμε, τον σκοτώσαμε κιόλας. Ήτανε πολύ άρρωστος, πάρα πολύ άρρωστος, κατακίτρινος. Και του είπε ο γιατρός του, κύριε, ακριβώς να το πω, δεν πρέπει να σιτίζεστε καλύτερον, κύριε Πρωθυπουργέ, διότι είστε ασθενείς και είστε οχρός, να τρώτε καλύτερα. Απάντηση του Καποδίστρια. Δεν μπορώ να το κάμω, κύριε ιατρέ, εφόσον και εν μόνον Ελληνόπουλον, παιδί της πατρίδος, κοιμάται νηστικών. Κοιτάξτε, τι λεβεντιά που έδειξε ο Καποδίστριας. Μακάρι να έχουμε τέτοιους, όχι μόνο κυβερνήτες, και εμείς να είμαστε έτσι. Και ακόμη θα διαβάσω κάτι που μου έκανε πολύ ωραία εντύπωση και το παίρνω το περιοδικό Λιδία. Δώσ' του να πιει. Πάνε κοντά 2 αιώνες από τη ημέρα που σημειώθηκε εκείνο το γεγονός. Δηλαδή είμαστε εποχή της τροχοκρατίας ακόμη. Υπήρχαν κλέφτες και αρματολοί. Ένα γεγονός σημαδιακό, προφητικό, αιώνιο σημείο αναφοράς. Βογκούσε τραυματισμένος ο Τούρκος μέσα στο χαντάκι. Αμέριμνος περνούσε ο ορματολός με ένα από τα παλικάρια του. Ο ορματολός άκουσε τα βογγητά, σπλαχνίστηκε τον Τούρκο και στάθηκε να τον βοηθήσει. Λίγο νερό ζητούσε ο λαβωμένος Τούρκος και ο ορματολός έδωσε εντολή στο συνοδότρο να το προσφέρει. Αλλά ο συνοδός δεν σάλεψε. Μπροστά ήταν ο εχθρός, ο πριν λίγη ώρα αντίπαλος στη μάχη. Πώς να του δώσει νερό? «Δώσ' του να πιει», επανέλαβε σταθερά ο ορματολός. Ακούτε, μες στο σκοτάδι ο Τούρκος ψαχούλευε τη γη, βρήκε το όπλο του και σημάδεψε τον Έλληνα, έτσι πως ήταν τραυματισμένος. Με μια γρήγορη κίνηση ο Έλληνας πέταξε το όπλο μακριά από τον Τούρκο και είπε για 3η φορά στο συνοδό του, «Δώστε να πιει, δώσ' του να πιει». «Μα πήγε να μας σκοτώσει».
δώσ' του να πιει. Αθάνατε Έλληνα, αυτή ήταν η διαδρομή σου μέσα στο χρόνο. Να περπατάς αγέροχα, ελεύθερος, περήφανος, να συναντάς θρασίδηλους εχθρούς και όμως να ελεείς, να μοιράζεσαι το βιό σου και να θυσιάζεσαι. Κι ύστερα να δέχεσαι αντί για άλλο ευχαριστώ της αγνωμοσύνης στο πισόπλατο χτύπημα. Αθάνατε Έλληνα, που δεν σου άλλαξε την καρδιά κανείς, ούτε και η ευχαριστία. Δεν σου κλονίζει το φρόνημα κανείς, ούτε ακόμη και η καρκία και ο φθόνος. Δώσ' του να πιει, αντυχεί η δυνατή φωνή σου, όταν ο ξένος σε απομυζά, σε χλεβάζει, σου στείνει παγίδες. Δώσ' του να πιει, και η κραυγή σου απευθύνεται στην ελληνική ιστορία, στο ελληνικό πνεύμα, στο ελληνικό πολιτισμό. Έτσι έμαθες, έτσι έκανες πάντα και τώρα το ίδιο κάνεις. Συνεχίζεις να ξεδιψάς, να προσφέρεις, να διδάσκεις, να ανοίγεις δρόμους, να ευεργετείς, γιατί είσαι Έλληνας. Και ακόμη όταν σε ρίχνουν στο σκοτάδι, πάλι από σένα περιμένουν το φως. Λοιπόν, οι Έλληνες είναι πάντοτε λεβέντες και στην περίπτωση αυτή και κάνουν ό,τι κάνουν και ο Θεός θα κάνει το θαύμα του για αυτή τη δυσκολία που βρισκόμαστε. Κυρία Λανάρα, ένα αντρόγυνο είχε 2 παιδιά και μέσα σε 2 χρόνια τα έχασε και τα 2. Δεν μπορεί να το χωρέσει το μυαλό μου αυτό. Ένα μεγάλο γιατί με τριγυρίζει. Δεν άφηνε τουλάχιστον ο Θεός το ένα παιδί? Πολύ θλιμμένη γειτόνισσα. Αγαπητή μου αδερφή, πραγματικά είσαι πολύ ευαίσθητη και μπράβο που έτσι θλιμμένη είσαι και το λες αυτό. Για την ευαισθησία σου μπράβο, αλλά για το γιατί σου όχι. Γιατί, τι ξέρουμε εμείς? Ξέρουμε εμείς παραπάνω από το Θεό? Δεν ξέρει ο Θεός αυτό το αντρόγυνο είχε 2 παιδιά και μέσα σε 2 χρόνια έχασε και τα 2? Δεν το ξέρει, δεν είναι πατέρας, δεν συμπονεί, δεν είναι φιλεύπλαχνος. Και όμως το παρεχώρησε και το έδωσε. Γιατί? Δεν ξέρουμε, δεν το γνωρίζουμε. Πάντως ου νηστάξει ουδέ υπνώσει ο φυλάσσον των Ισραήλ. Ούτε κοιμάται, ούτε νηστάζει, ούτε τίποτε. Και ο Θεός είναι από πάνω μας. Εμείς δεν ξέρουμε καλύτερα από Αυτόν. Αυτός έχει μια αγαθή πρόνοια και ξέρει τι είναι ο βίος ετούτος. Ο άνθος μαραίνεται και ο χόρτος ξηραίνεται και διαλύεται πάσα άνθρωπος. Πόσο θα ζήσουμε εδώ? Πόσο θα ζήσουμε, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, εδώ? Θα φύγουμε όλοι, μικροί μεγάλοι. Όλα πρέπει να τα βλέπουμε κάτω από αυτό το πρίσμα, κάτω από αυτό το βλέμμα, ότι εδώ είμαστε προσωρινοί, είμαστε παρεπίδημοι. Έτσι, απλώς είμαστε παρεπίδημοι, αυτό που λέει το άλλο. Η πόλης άνω εστί, πατρίδα απεκδεχόμεθα, λέει ο Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή. Εδώ είμαστε ξένοι. Τι είμαστε? Στο σημείο όμως αυτό θα διαβάσω ένα ποίημα που το έχω ξαναδιαβάσει, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και θα αρέσει και εσάς. Είναι το μήπως του Δροσίνη, το μήπως, και απαντάει ακριβώς επάνω σε αυτό που ρωτάει εδώ η θλιμμένη γειτόνισσα, η πολύ θλιμμένη γειτόνισσα. Ο Δροσίνης. Τι λοιπόν? Τη ζωή μας το σύνορο θα το δείχνει ένα ορθό και Παρίσι, και από ό,τι είδαμε, ακούσαμε, αγγίξαμε, τάφου γη θα μας έχει χωρίσει. Ό,τι αγγίζουμε, ακούμε και βλέπουμε, τούτο μόνο ζωή μας το λέμε, και αυτό τρέμουμε μήπως το χάσουμε και χαμένους τους τάφους το κλαίμε. Σ' ό,τι αγγίζουμε, ακούμε και βλέπουμε, τη ζωή μας ο κόσμος τελειώνει? Τίποτα άλλο? Στερνό μας απόρριμα το κορμί που σκορπιέται και λιώνει? Κάτι ανέγγιχτο, ανάκουστο, αθόρυτο, μήπως κάτω από τους τάφους ανθίζει? Και ό,τι μέσα μας κρύβεται αγνώριστο, μήπως πέρα από τον τάφο αρχίζει? Μήπως ό,τι θαρούμε βασίλεμα, γλυκοχάραμα αγνής είναι πέρα, και την άρθει μια νύχτα ξημέρωτη, ξημερώνει μια αβράδιαστη μέρα? Μήπως είναι η αλήθεια στο θάνατο, και η ζωή μήπως κρύβει την πλάνη? Ό,τι λέμε πως ζει, μήπως πέθανε, και είναι αθάνατο ό,τι έχει πεθάνει? Τι ωραίο που είναι. Λοιπόν, ας τα βλέπουμε όλα sub specie aeternitatis, κάτω από το πρίσμα της αιωνιότητος. Ας επαναπαυόμαστε στο Θεό, ας ηρεμούμε και ας λέμε, Κύριε, ξέρεις καλύτερα από εμάς. Γιατί το έκανες? Έπειτα που ξέρεις, αγαπητή μου θλιμμένη γειτόνισσα, αν η μητέρα αυτή δεν είναι παρηγορημένη, αν η μητέρα αυτή μέσα στον πόνο της και μέσα στη θλίψη δεν έχει βρει τον τρόπο να παρηγορηθεί, δεν της τον δίδαξε ο Θεός αυτόν τον τρόπο, που ξέρεις και εσύ και εγώ. Είναι ανεξιχνίαστες οι βουλές του Θεού.
Δικηγόρος. Πολύ διαφωτιστικά αυτά που είπατε στην προηγούμενη εκπομπή σας για τη γλώσσα μας, που τόσο έχει κακοποιηθεί. Παρόλο που το θέμα είναι γνωστό, η επανάληψή του και ο τονισμός μερικών στοιχείων κάνει καλό. Να επανέρχεστε στο μεγάλο θέμα διδακτικά βιβλία και γλώσσα. Δικηγόρος. Πραγματικά αυτή, παρόλο που τα ξέρουμε όλα αυτά, αυτή η εκπομπή προχθές έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και πολλοί μου είπατε, καλά κάνατε και τα είπατε και να τα ξαναπείτε. Και πρέπει να πω μερικά πράγματα ακόμη, αγαπητοί μου τηλεθεατές, για να ξέρουμε ότι η γλώσσα μας είναι μοναδική και αθάνατη και αιώνια, ότι η γλώσσα μας δεν πρέπει να κακοποιείται και η γλώσσα μας εκτιμάται πάρα πολύ από τους ξένους. Η βρετανική εφημερίδα Daily Telegraph, δηλαδή καθημερινός τηλέγραφος έτσι, δημοσίευσε την είδηση ότι 13 δημοτικά σχολεία στην Οξφόρδη σκοπεύουν να εντάξουν στο πρόγραμμα των αρχαίων ελληνικών από την επόμενη χρονιά με την ελπίδα να βοηθήσουν τους Βρετανούς μαθητάς να κατανοήσουν καλύτερα τη γραμματική και το συντακτικό της αγγλικής γλώσσας. Γι' αυτό το λόγο η Λόρνα Ρόμπινσον, καθηγήτρια κλασικής φιλολογίας, σύμβουλος του Υπουργείου Παιδείας και διευθύντρια του Ιδρύματος Ήρις, ελληνικό, Ήρις της Ήριδας, το Ράιν Τόξο, η οποία προώθησε την ιδέα της διδασκαλίας κλασικών γλωσσών, είπε σχετικά: μπορεί η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας και μάλιστα τόσο παλιάς να τρομάζει, αλλά τα αρχαία ελληνικά δίνουν μια νέα, πολύ ουσιαστική διάσταση στη μάθηση. Κάνουν το μυαλό να δουλεύει πιο γρήγορα. Τι ωραίο που είναι αυτά. Και το σχέδιο Ήρις είναι μια εκστρατεία για τη διδασκαλία κλασικών γνωστών γλωσσών στα σχολεία της Βρετανίας. Ξεκίνησε πρώτα με το μάθημα των λατινικών, γιατί αυτές είναι κλασικές γλώσσες, λατινικά και ελληνικά, και μετά έρχεται με τα αρχαία ελληνικά, τα οποία θεωρούνται, τα αρχαία ελληνικά, ότι είναι μια θαυμάσια γλώσσα, γεμάτη όμορφες αξίες και συναρπαστικά νοήματα που μπορεί να βελτιώσουν τις δεξιότητες των παιδιών στη σωστή εκμάθηση της αγγλικής γλώσσας. Ξέρετε δε ότι το CNN, ο αμερικανικός τηλεοπτικός σταθμός CNN, έχει ειδική εκπομπή με ειδήσεις στην αρχαία ελληνική γλώσσα, καθώς και ειδικό πρόγραμμα εκμαθήσεως των αρχαίων ελληνικών, επειδή οι σύγχρονοι ηλεκτρονικοί υπολογιστές δεν αναγνωρίζουν καμιά άλλη γλώσσα στον κόσμο εκτός από την ελληνική, που είναι η γλώσσα της σοφίας και της σωστής διανοήσεως και ευρημαθίας. Αυτά γίνονται στο εξωτερικό και εμείς δυστυχώς οι Έλληνες, οι απόγονοι αυτών των αρχαίων Ελλήνων, τα βάλουμε στην άκρη τα αρχαία ελληνικά. Και θέλω να διαβάσω και κάτι από το περιοδικό Σωτήρ, η ελληνική γλώσσα στην Αυστραλία. Σε ένα ιστοχώρο του διαδικτύου που ονομάζεται Ελληνική Λεγεώνα, διαβάσαμε τελευταία μια πολύ ενδιαφέρουσα είδηση. Ως δεύτερη γλώσσα και όχι ως διδασκομένη μόνο σε μαθητάς και μαθήτριες ελληνικής καταγωγής, όπως αρχικά είχε αποφασιστεί, αναπτύσσονται τα ελληνικά στα αυστραλιανά σχολεία. Σημειώνεται πως κεντρικό ρόλο στην εξέλιξη αυτή έπαιξε ο συντονιστής εκπαιδεύσεως του ελληνικού προξενείου Μελβούρνης, Βασίλειος Γκόγκας, ο οποίος δήλωσε τα εξής. Τι ωραία πράγματα. Τα εξής: η διδασκαλία των γλωσσών, όπως τονίζεται στο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών, είναι ένας από τους βασικούς τομείς μάθησης και βασικό συστατικό της εκπαιδευτικής εμπειρίας όλων των μαθητών. Σύμφωνα λοιπόν με το πνεύμα και το σκεπτικό αυτό, η ανάπτυξη της ελληνικής ως δεύτερης γλώσσας, δεύτερη γλώσσα τα ελληνικά, που στην Αυστραλία, θα μπορέσει να ενεργοποιήσει όλους τους μαθητάς, ανεξάρτητα από το πολιτιστικό και γλωσσικό υποβαθρό τους, να συμμετάσχουν στην εκμάθηση της νέας ελληνικής, αν επιλέξουν αυτό. Θα αγκαλιάσει τις μελλοντικές γενναίες κλπ. Να δω και τι άλλο γράφει. Αυτό το είχα διαβάσει προχθές. Θα αντιμετωπίσει τη λανθασμένη εδώ και χρόνια αντίληψη ότι η ελληνική είναι διαθέσιμη μόνο για τους μαθητάς που μιλούν την ελληνική στο σπίτι, και θα κάνει και πολλά άλλα πράγματα. Πρόκειται για μια πρωτοφανή επιτυχία, στην οποία κατέληξαν πολλές και ασφαλώς επίπονες ενέργειες των συμπατριωτών μας, οι οποίοι με ομόνοια και ενότητα αγωνίστηκαν για τη μόνιμη προβολή των αθανάτων θησαυρών στη γλώσσα μας στην Αυστραλία, στη μακρινή Αυστραλία. Τη γλώσσα λοιπόν να την έχουμε, να την κρατάμε, να μην την κακοποιούμε,
και να τη διδάσκουμε και εμείς τα παιδιά μας, και εμείς, είτε γραμματισμένοι είτε αγράμματοι, είτε λίγα είτε πολλά ξέρουμε, να τα διδάσκουμε και να τα λέμε στα παιδιά και να υπεραμεινόμεθα της ελληνικής γλώσσης, γιατί πραγματικά είναι αθάνατη, αγαπητοί μου τηλεθεατέ. Τώρα για να διαβάσω αυτό. Εκπαιδευτικός με φιλομόναχες τάσεις. Πρώτον, οι χριστιανικές οργανώσεις και αδελφότητες είναι εξωεκκλησιαστικές ή παραεκκλησιαστικές. Και δεύτερον, αντί για αδελφότητες δεν είναι προτιμότερα τα μοναστήρια, δεν είναι μάλλον ανώτερα. Εκπαιδευτικός με φιλομόναχες τάσεις. Λοιπόν, πρώτον, οι χριστιανικές οργανώσεις, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, δεν είναι κοσμικές. Οι χριστιανικές οργανώσεις δεν είναι κοσμικές, είναι μοναστικές αδελφότητες. Να πάρω τον αείμνηστο πατέρα Ευσέβιο Μαθόπουλο που ίδρυσε τη Ζωή το 1907, την αδελφότητα Ζωή, και μετά από το 1960 έχουμε και την αδελφότητα του Σωτήρος. Αυτός ήταν καλογεροπαίδι, ο Ευσέβιος Μαθόπουλος, και ήταν πνευματικοπαίδι του Ιγνατίου Λαμπροπούλου, ο οποίος ήταν μεγάλος πνευματικός και πολύ σωστός. Και μάλιστα λένε σήμερα, και έτσι πρέπει να είναι, ο πατήρ Ευσέβιος Μαθόπουλος φέρεται ως συνεχιστής του κινήματος των Κολυβάδων, που ξεκίνησαν από το Άγιον Όρος με τον Άγιο Νικόδημο, τον Αγιορείτη και τους λοιπούς. Λοιπόν, δεν είναι κοσμικές αδελφότητες, είναι μοναστικές αδελφότητες. Και θέλω να πω ότι αυτές οι αδελφότητες, τότε τη Ζωή είχαμε μόνο, υπήρξαν... έκαναν τεράστιο έργο τον καιρό της κατοχής. Ετοίμασαν το δέμα του στρατιώτη, είχαν συσίτια, έκαναν επισκέψεις σε φυλακές. Ήταν μια ευλογία Θεού οι αδελφότητες τότε την εποχή εκείνη. Και ακόμη θέλω να πω ότι μέσα στις αδελφότητες ανδρώθηκαν άνθρωποι οι οποίοι είναι θαυμάσιοι. Πόσα αναστήματα έχουν βγει από τις αδελφότητες. Ο Σεβαστιανός Μακαριστός, ο Κονίτσης, ήταν στην αδελφότητα. Ο Τυράννων Αναστάσιος, ο Αναστάσιος ο Τυράννων, ο Κορέας, ο Αμερικής Δημήτριος, ο Κορέας Σωτήριος, όλοι αυτοί ξεκίνησαν από οργανώσεις, μέσα από την οργάνωση, μέσα από την αδελφότητα, από τη Ζωή, από το Σωτήρα, παλαιότερα η Ζωή και τώρα ο Σωτήρας. Ο Τρεμπέλας, αυτός ο μεγάλος ερμηνευτής των γραφών, δεν ανήκε στην αδελφότητα του Σωτήρος. Δεν είναι αυτό ανάστημα μεγάλο. Είναι εξωεκκλησιαστικός, είναι παραεκκλησιαστικός. Ο πατήρ Βενέδεικτος που είχαμε εδώ στο Αγρίνιο. Ο πατήρ Σπυρίδων Μπιλάλης και όλοι οι Μπιλαλαίοι. Έπειτα, από την αδελφότητα της Χρυσοπηγής δεν προήλθε ο Μακαριστός Χριστόδουλος, ο Νίν Καλαβρίτων, ο Νίν Δημητριάδος, ο Ιγνάτιος, ο πρώην Πειραιός ο Καλίνικος. Αδελφότητες ήταν αυτοί. Οι εν το κόσμο μοναστικές αδελφότητες προσφέρουν πάρα πολλά. Έχουμε τώρα την αδελφότητα της Λιδίας, επάνω στα Σπροβάλτα. Προημερών εκοιμήθη ο γεροντάς, ο πατήρ Θεόφιλος. Αυτοί 120 κοπέλες έχουν και σταθμό και τηλεοπτικό και όλα. Δεν προσφέρουν πάρα πολλά. Η αδελφότης Απολύτρωσης δεν είχε τον μακαριστό καθηγητή πανεπιστημίου, τώρα πέθανε το Πάσχα πέρσι, 15 Απριλίου νομίζω το Πάσχα ανήμερα, τον Στέργιο Σάκο. Μεγάλη μορφή. Όλοι αυτοί είναι εξωεκκλησιαστικοί, όχι, αλλά είναι εκκλησιαστικοί. Οπότε δεν μπορούμε να μιλήσουμε υποτιμητικά για αυτούς τους ανθρώπους, αλλά θα τους σεβόμαστε, διότι οι χριστιανικές αδελφότητες, οι οποίες είναι ορθόδοξες, επιτελούν πολύ μεγάλο έργο. Τώρα, γιατί ποιον ανώτερο, θα έρθω σε αυτό. Υπάρχουν κλήσεις και κλήσεις, το κλιμεΐτ και κλιμεγιόντα. Άλλος είναι και κλειμένος στην αγαμία και γίνεται ιερεύς. Άλλος δεν γίνεται ιερεύς. Άλλος είναι και κλειμένος στην αγαμία και πάει σε μοναστήρι. Και άλλος δεν πάει σε μοναστήρι. Μένει μέσα στην εκκλησία, μέσα στην κοινωνία. Αυτοί όλοι χάθηκαν. Υπάρχουν κλήσεις και κλήσεις λοιπόν. Όλοι αυτοί θα πάνε στην παράδεισο, όπως και οι έγκαμοι, δεν έχει σημασία, ο Θεός δεν έχει τον παράδεισο για λίγους μόνος, έχει για πολλούς, εάν πληροφορήσουν τη διακονία τους, εάν ζήσουν και κοιμηθούν εν μετανία, εάν. Αυτό λοιπόν που ρωτάει εδώ, να το δω το πρώτο, δεν είναι ούτε εκκλησιαστικές ούτε παραεκκλησιαστικές. Οι αδελφότητες δεν είναι, αντί για αδελφότητες δεν είναι προτιμότερα τα μοναστήρια, δεν είναι μάλλον ανώτερα.
Ναι. Τα μοναστήρια είναι ένας θεσμός της Εκκλησίας. Προσωπικά εγώ πιστεύω ότι τα μοναστήρια είναι ανώτερα από τις αδελφότητες. Έχουν άλλη πνευματικότητα, έχουν άλλη αποστολή, έχουν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Και οι μεγαλύτεροι Άγιοι ήταν μοναχοί. Θέλω να πω λοιπόν ότι δεν πρέπει να είμαστε άτακτοι και σκληροί, αλλά να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να συνδυάσουμε όλα, να είμαστε ωραίοι και όπου μας κάλεσε ο Θεός, είτε σε γάμο είτε σε γαμία, είτε στην αδελφότητα είτε στο μοναστήρι, να είμαστε άνθρωποι του Θεού. Να κάνουμε το θέλημα του Θεού, να πραγματοποιούμε το θέλημα του Θεού, τίποτε άλλο. Ιεροψάλτης, παύλα, εκπαιδευτικός. Τι σημαίνει η φράση «ο αποθονών δεν δικαίωται»? Σημαίνει έχουν συγχωρηθεί όλα τα αμαρτήματά του? Όχι, δεν σημαίνει αυτό. Αυτή η φράση, αγαπητέ μου αδελφέ, εκπαιδευτικά, κύριε συνάδελφε, είναι καταχωρημένη στην προς Ρωμαίους επιστολή, κεφάλαιο 6, στίχος 7. Λέει λοιπόν ο Τρεμπέλας, όποιος πέθανε έχει πάψει πλέον να αμαρτάνει, γιατί ο πεθαμένος και νεκρός ούτε από την αμαρτία πειράζεται πλέον, ούτε μπορεί να κάνει καμιά αμαρτία. Κοιτάξτε τι ωραία είναι. Ο αποθανών δεν δικαίωται από τις αμαρτίες. Όχι συγχωρηθήκαν όλα τα αμαρτήματά του, αλλά όποιος πέθανε έχει πάψει να αμαρτάνει. Γιατί ο πεθαμένος και νεκρός ούτε από την αμαρτία πειράζεται πλέον, ούτε μπορεί να κάνει καμιά αμαρτία. Οπότε τελείωσε. Ό,τι έκανε ως εκείνη την ώρα. Και τώρα, επειδή πρέπει να τελειώσουμε, θα πω κάτι για μια τελευταία ερώτηση που έχω, που μου λένε το εξής. Κυρία Λανάρα, τι θα γίνει με την περίφημη ύφεση, το κατάντημά μας? Πέστε καμιά κουβέντα τονωτική, γιατί χαθήκαμε. Ομάδα, πλήθος τελεθεατών. Αυτό μου το λέτε προφορικά, γραπτά, τηλεφωνικά. Αγαπητοί μου τηλεθεατέ, τι να σας πω. Το ποτήρι να το δούμε μισογεμάτο και όχι μισογιανό. Το ίδιο ποτήρι, αλλά διαφορετικό βλέμμα. Θα το δούμε μισογεμάτο. Δεν θα μας αφήσει ο Θεός. Ο Θεός με την αγαθή του πρόνοια κανόνισε να ζούμε αυτή την εποχή. Όλοι μας, εμείς που ζούμε τώρα. Έτσι κανόνισε. Τότε να γεννηθούμε, τότε να πεθάνουμε. Άρα και να είμαστε υποκείμενοι στις δοκιμασίες, στις πίκρες, στις θλίψεις αυτής της περίοδου της ζωής μας. Δεν θα μας αφήσει ο Θεός. Θα δώσει δύναμη και θα ξεπεραστεί αυτό. Θα βάλουμε όλοι πλάτη και θα βοηθήσουμε την πατρίδα μας. Να μην βουλιάξει η πατρίδα μας. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Όταν βουλιάξει η πατρίδα και το καράβι, βουλιάζουμε κι εμείς. Μην αρχίζουμε λοιπόν και τα βάζουμε τον ένα με τον άλλο με τον άλλον. Να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να μην εξοργιζόμαστε, να μην αγανακτούμε, να μην αμαρτάνουμε και να ξέρουμε ότι ο Θεός θα βοηθήσει. Θα βρούμε κάποιες λύσεις. Κάτι θα γίνει. Μια παράταση του χρέους, κάτι θα γίνει. Θα μας αφήσει ο Θεός, αγαπητοί μου τηλεθεατέ. Γι' αυτό κουράγιο και στα παιδιά μας που είναι με σκυμμένο το κεφάλι και λένε, όταν τους λέμε έχει ο Θεός, αλλά δεν έχουμε εμείς, θα τους λέμε όταν έχει ο Θεός έχουμε κι εμείς. Γιατί αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να βοηθήσουμε την νεότητα, η οποία είναι πραγματικά με σκυμμένο το κεφάλι. Εμείς οι παλιοί περάσαμε έτσι κι αλλιώς. Και τώρα κάτι για τους νεκρούς. Στην Παρακλητική είναι ένα βιβλίο που έχει, τέλος πάντων, Παρακλητική, τι είναι, Παρακλητική 8 έχω στο ψαλτήρι κλπ. Λέει στον πρώτο ήχο το Σάββατο πρωί, νυμφώνα σου των φωτοφόρων, Κύριε, σηκώσε, σκηνώσε καταξίωσον τους εν πίστη κοιμηθέντας. Εκείνοι που κοιμήθηκαν εν πίστη, αξίωσέ τους να κατασκηνώσουν μέσα στο νυμφώνα το φωτοφόρο. Λοιπόν, οι νεκροί μας που είναι, στο νυμφώνα το φωτοφόρο, τώρα στη μέση κατάσταση. Και όταν μετά τη Δευτέρα Παρουσία πια ανοίξουν οι πύλες της Βασιλείας των Ουρανών και του Παραδείσου, τότε όλοι μαζί θα είμαστε εκεί. Ως τότε, όπως είπαμε και προηγουμένως, θα είμαστε βέβαιοι ότι εκείνοι προσεύχονται για μας όπως και εμείς για αυτούς, θα είμαστε παρηγορημένοι και με το βλέμμα ψηρά. Εκεί υπάρχει ο ουρανός, η ουράνια πατρίδα, η οποία και μας περιμένει. Και πριν τελειώσω, άλλη μια φορά, να θυμίσω τη γιορτή της Αγίας Φιλοθέης μεθαύριο, 6 το απόγευμα Δευτέρα ο Εσπερινός, 6 το απόγευμα την επομένη η Παράκληση και το πρωί της Τρίτης
θα έχουμε την Θεία Λειτουργία. Και να θυμίσω άλλη μια φορά την εκδρομή των Αγίων Τόπων. Θα πάμε εξαήμερη 7 Μαρτίου με 12 Μαρτίου. Και πριν τελειώσω, να μην τελειώσουμε έτσι πεζά και άσχημα, να τελειώσουμε ωραία, παρόλο που ο χρόνος μας επηρεάζει, αλλά δεν πειράζει, θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, αγαπητοί μου τηλεθεατέ, λέει μια κριτική μαντινάδα. Δεν τη ζηλεύω την κορφή κι ας βρίσκομαι στον πάτο, γιατί στον κόσμο έρχονται συχνά τα πάνω κάτω. Πολύ ωραία. Κάτι άλλο. Εδώ είναι μία Ελληνίδα ποιήτρια, η Κατερίδα Δέφνερ, η οποία σε ένα ποίημά της λέει: «Κι όταν ήρθε του θανάτου η ώρα, δεν είχα τίποτε να φοβηθώ. Είχα επενδύσει στην αγάπη». Αγάπη λοιπόν να σκορπίζουμε σε όλο τον κόσμο, γιατί όπως λέει και η Σοφία Παροιμία Σολομώντας, μέγα άνθρωπος και τίμιον ανήρ ελεήμων. Μεγάλο πράγμα είναι άνθρωπος και πολύτιμο πράγμα είναι ο ανήρ ο ελεήμων. Με αυτά τελειώνω. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή σας νύχτα.